κάθε φορά που έρχομαι σε αυτό το γήπεδο χαίρομαι ιδιαίτερα, καθώς το όλο κλίμα είναι πάντα εξαιρετικό. Θα τολμούσα να πω πως είναι μια γιορτή του ποδοσφαίρου. Και σήμερα σε αυτό συνηγορεί και ο πολύ καλός καιρός και η μεγάλη προσέλευση του κόσμου και φυσικά οι δύο ομάδες. Οπότε μην παραξενευτείτε αν αυτό θα είναι ένα από τα καλύτερα μάτς που είδαμε τελευταία. Κυρίες και κύριοι, το ένα και μοναδικό Old Trafford. Μερικά υπέροχα πλάνα και ειδικά από το περίφημο πέταλο, το Stretford End. Γιώργο, ποιος από όλους τους παίκτες πιστεύεις ότι ταιριάζει καλύτερα σε αυτό το παιχνίδι? Erling Haaland. Τι να πεις τώρα για αυτό το παίκτη που να μην έχει υποθεί? Ένα τέρας της φύσης, έτσι. Η ομή του δύναμη, η ταχύτητα και η ικανότητά του να βρίσκει δίχτυα με κάθε τρόπο είναι παρημιώδης. Καμιά φορά αναρωτιέσαι αν υπάρχει τρόπος να τον σταματήσει κάποιος. Ναι, ο πιο εύκολος τρόπος να κάνεις τη διαφορά είναι να σκοράρεις. Οπότε δεν διαφωνούμε. Τέλος τα ψέματα. Έτοιμοι για τον μεγάλο αυτό αγώνα μεταξύ δύο ομάδων που έχουν συναντηθεί ξανά μέσα στη σεζόν. Αλλεπάλληλες πάσες τώρα και καλά εκτελεσμένες. Ο Mount δεν μπορούσε να κάνει και πολλά εδώ. Ίσως μια πάσα να ήταν καλύτερη επιλογή. Πάσα με αξιώσεις. Για να δούμε. Λοτσάει με δύναμη την μπάλα. Αν έμπαινε αυτό θα ήταν ένα καθαρά προσωπικό γκολ. Νομίζω έπραξε πολύ καλά που δημιούργησε από μόνος του τις προϋποθέσεις για να κάνει το σουτ. Πραγματικά μας έδειξε την τεχνική και την τακτική του κατάρτιση. Φαίνεται καλή η βαθιά παλιά. Πάει για γκολ. Πάει για το γκολ. Το έβαλε. Πάλι αυτός. Είναι το μεγάλο του αστέρι. Και ήδη πρόλαβε να βάλει την προσωπική του στάμπα. Αυτό δεν μπορεί παρά να είναι το ξεκίνημα που ονειρευόταν αυτός και η ομάδα του. Είναι άξια θαυμασμού η ικανότητα που έχουν παίκτες σαν κι αυτόν. Αλλάζουν πλέον πολλά στο μάτς. Διόρθωσέ με αν κάνω λάθος, αλλά αυτό νομίζω ότι είναι ένα από τα συστήματά τους. Ψάχνουν για το λάθος, πιέζουν τον αντίπαλο και μόλις του πάρουν την μπάλα ξεχύνονται στην αντεπίθεση. Και από ό,τι φαίνεται αποδίδει. Με αυτό κάνουν ένα πολύ μεγάλο βήμα προς το όνειρο. Αν κάτι άλλαξε, αυτό είναι σίγουρα το επίπεδο θορύβου στην εξέδρα. Ο κόσμος παραλυρεί από τη χαρά του. Δίας. Τώρα υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις για αντεπίθεση. Τον βγάζει αντιμέτωπος εδώ με τον goalkeeper. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Κι άλλο σουτ. Τα κατάφεραν. Επιτρέψτε μου την έκφραση, αλλά τους έχουν κυριολεκτικά τσακίσει. Εκμεταλλεύτηκε αυτή την γκέλα και την έστειλε στα δίχτυα. Σίγουρα τους βοήθησε και η τύχη εδώ, γιατί η μπάλα εξωστρακίστηκε σε ένα σώμα και τους τρώθηκε στο πιάτο. Έως τώρα έχουν δεχτεί 2 γκολ, δίχως να μπορούν να απαντήσουν. Τι να πει κανείς τώρα, τους κάνουν ό,τι θέλουν πλέον. Να δούμε μόνο πού θα σταματήσει ο δείκτης του σκορ. Έτοιμος να σουτάρει. Ξαναδοκιμάζει. Είπε όχι. Έξοχος. Εδώ τα χρειάστηκε λίγο ο goalkeeper, αλλά μπράβο του. Σόμποσλαϊ. Μαρκίνιος. Στην μπάλα ο Διαμπή. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά.
Δίας κόπηκε τελικά σε αυτή τη φάση, αλλά με μεγάλη δυσκολία από την αντίπαλη άμυνα. Μάλλον χρειαζόταν περισσότερο χώρο. Σομποσλάι. Μαρκίνιος. Καλή ανταλλαγή της μπάλας. Σαν σε προπόνηση εδώ. Υπέροχη πάσα. Είναι μόνος του. Και θα τη στείλει προς τα πίσω. Σημαντικό αυτό το κλέψιμο. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Ξεκινάει η κόντρα. Η αντεπίθεση ξεκίνησε υποδειγματικά. Δεν ξέρω πώς τα κατάφεραν και την πέταξαν στα σκουπίδια στο τέλος. Αυτό είναι πλάγιο. Χάλαν. Εμπαπέ. Ο ορισμός του passing game. Καλού κακού καθαρίζει τη φάση. Ο Διαμπή εδώ βρήκε τον μάστορά του γιατί δεν πρόλαβε καν να γυρίσει προς το τέρμα. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Σόμποσλάι. Χάλαν. Εξαπολύει ένα σουτ. Πολύ καλή η έμπνευσή του. Αλλά δεν του βγαίνει τελικά. Πάντως το σουτ ήταν πολύ καλό. Από ό,τι βλέπουμε, ο διαιτητής ψάχνει τις κάρτες του. Και τελικά τον παρατηρεί με κίτρινη κάρτα. Έλιοτ. Θέλει να του περάσει έξυπνα την μπάλα. Διαμπή παρεμβαίνει, πολύ κέρια. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Κακή επέμβαση εδώ. Κακή. Είναι φάουλ. Ωραία η βαθιά παλιά. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Κατέβασε τα ρολά εδώ. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Θα τροφοδοτήσει τον συμπαίκτη του εκεί δίπλα. Ο διαιτητής καταλογίζει αμέσως φάουλ. Η επέμβαση ήταν λίγο κοινική θα έλεγα, αλλά αυτά έχει το ποδόσφαιρο. Θα μπορούσε να έχει πρόβλημα εδώ. Ο διαιτητής του κάνει παρατηρήσεις. Νομίζω ότι χρειάζεται να είναι πιο προσεκτικός με τα τάκλιν του. Και με το κεφάλι πάει για γκολ. Και γκολ! Στα 3 γκολ η διαφορά και οι ελπίδες τους εξανεμίζονται πλέον. Άψογος ο συνδυασμός των δύο και σαν αποτέλεσμα είχαμε ένα θεαματικό γκολ. Η κεφαλιά αυτή ήταν για σεμινάριο. Συγχρονίστηκε τέλεια με την μπάλα, έβαλε και την κατάλληλη δύναμη, οπότε ο goalkeeper δεν είχε κανένα περιθώριο να αντιδράσει. Πλέον είναι στο 3-0 το σκορ. Ευκαιρία ο Διαμπή. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Και ξαφνικά η άμυνα βρίσκεται σε δύσκολη θέση. Ρόμπερτσον. Αριστοτεχνική προσπάθεια. Έλιοτ. Είναι αμαρκάριστος εδώ. Κρατάει. Θα σουτάρει για γκολ. Μπαίνει στη φάση μετά την απόκρουση. Ο αμυντικός εδώ ξελάσπωσε την ομάδα του. Mount. Σόμποσλάι. Εμπαπέ. Σουτάρει. Μάλλον βλέπουμε την τελευταία προσπάθεια του πρώτου μέρους. Και επιλέγουν την εκτέλεση με κοντινή. Χάλαν! Κάνει κι άλλη προσπάθεια. Διαμπή! Μπήκε!
Ο κόσμος το περίμενε πώς και πώς και φυσικά δεν τους χάλασε χατήρι. Κέλεχερ κατάφερε να διώξει την πρώτη φορά, αλλά δεν την απομάκρυνε καλά και την πάτησε. Φαντάζομαι πως θα θέλει να διαγράψει αυτή τη φάση από τη μνήμη του πορτιέρο, γιατί από δικό του λάθος στρώθηκε η μπάλα στον αντίπαλο. Ξεκινά και πάλι ο αγώνας, με τη διαφορά των τερμάτων να μειώνεται στα 2. Είναι σε πολύ πλεονεκτική θέση. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Τέλος του πρώτου ημιχρόνου. So that was the first half. Still plenty of time left for a comeback. And there they are. Please welcome our players, everyone. Substitution on the field. Number 5. Μόλις ξεκίνησε το δεύτερο ημίχρονο. Για να ελπίζουν ότι θα καταφέρουν να ισοφαρίσουν, χρειάζεται πολύ καλό αγωνιστικό πλάνο σε αυτό το ημίχρονο. Πειθαρχία και φυσικά πολύ τρέξιμο. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Δεν ήταν αρκετά αποφασισμένος νομίζω. Τέτοιες ευκαιρίες δεν εμφανίζονται συχνά. Πρέπει να είσαι έτοιμος να τις αρπάξεις. Κέλεχερ. Ελέγχει την κατάσταση. Ράις και στέλνει την μπάλα μπροστά. Ρόμπερτσον κατάλαβε έγκαιρα την πρόθεσή του. Ράις. Σόμποσλαϊ. Αυτό για μένα είναι ο ορισμός του τι δεν πρέπει να κάνεις όταν βγαίνεις στην αντεπίθεση. Θέλει απλά και σίγουρα πράγματα. Κρίμα για τους συμπαίκτες του. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Κάνει το άνοιγμα προς τα πλάγια. Βρήκε το κενό χώρο. Δοκίμασε να πάει μέχρι τέλους, αλλά ο αμυνόμενος είχε άλλη άποψη. Έξυπνη η πάσα του και βγάζει την μπάλα στα δεξιά. Χάλαν. Όχι, όχι, όχι. Έβαλε πολύ δύναμη. Και απομακρύνει την μπάλα με δύναμη. Το πιο απογοητευτικό είναι ότι είχε και άλλες επιλογές. Ράις. Θα του σφυριχθεί φάουλ αυτή η ενέργεια. Και βλέπει την κίτρινη κάρτα. Γκόμεζ. Άλλη μία πάσα. Δίας. Σάλαχ. Ήταν πολύ καλό το κατέβασμα που έκανε, άσχετα με το τελικό αποτέλεσμα. Δίας. Είναι επικίνδυνος εκεί. Καλή παλιά. Για να δούμε τι θα κάνει εκεί. Κατάφερε και την κράτησε. Και κάνει το σουτ. Αυτή ήταν φάση για σεμινάριο ποδοσφαίρου. Εδώ φάνηκε ξεκάθαρα πόσο επικίνδυνες είναι αυτές οι μπαλιές. Βέβαια, από μόνες τους δεν αρκούν. Χρειάζεται και κάποιος να τη σπρώξει την μπάλα στο πλεκτό. Α, δεν τη φτάνει αυτή. Κάνει μία μακρινή ψηλή παλιά. Σόμποσλαϊ. Βίργκιλ Βαν Ντάικ επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Ευκαιρία για αντεπίθεση τώρα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Δίας εδώ έχει χώρο μπροστά του. Και θα έχουμε αλλαγή, ενώ το παιχνίδι έχει διακοπεί. Ντάρουιν θα μπει στο παιχνίδι. Την περιμέναμε αυτή την αλλαγή. Επιλέγουν να ενισχύσουν τη δύναμη κρούσης τους. Το μήνυμα είναι ξεκάθαρο. Θέλουν τουλάχιστον άλλο ένα γκολ.
Σόμποσλαϊ. Εδώ χαραμίστηκε η μπάλα. Μάουντ. Νεϊμάρ. Ωραίο footwork. Χάλαντ. Αυτός είναι σίγουρα ένας καλός τρόπος να αμυνθείς. Substitution on the field. Number Κόρνερ. 15. Το δεύτερο στο παιχνίδι. Στο ένα κόρνερ η αντίπαλη. Number 22, Bruno Fernandes. Ράις. Θα στείλει κοντά του την μπάλα. Και να η ευκαιρία για την αντεπίθεση. Για πότε αλλάζουν τα πράγματα. Προσπαθεί να βγάλει μια. Darwin! Έχασαν μεγάλη ευκαιρία να αυξήσουν το προβάδισμά τους. Αν το είχε βάλει, μάλλον θα είχε λήξει το θέμα τώρα. Η Manchester United Έχει τον λόγο τώρα. Απ' τη μία άκρη στην άλλη. Μπρούνο Φερνάντες. Η Manchester United. Ανταλλάσσει όμορφα την μπάλα. Μοχάμετ Σάλαχ τα δίνει όλα εκεί στο δεξιάκρο. Και ναι, θα ψάξει το γκολ. Δοκιμάζει μια έξυπνη παλιά. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Η μπάλα θα περάσει τη γραμμή. Άκομψη η επέμβασή του. Κάνει φάουλ. Ντανίλο. Καλή ιδέα. Τα έχει τα τρεξίματα. Η ομάδα καλά ξετυλίχθηκε στην αρχή. Έφτασε όμως ένα λάθος και όλα πήγαν στράφη. Μπρούνο Φερνάντες. Κάνει μια υπερπροσπάθεια από τα δεξιά. Για να δούμε αν θα βγει κάτι καλό. Έγινε παράβαση και κέρδισε ένα φάουλ εδώ ο επιτιθέμενος. Να που τον κυτρινίζει ο ρέφερι. Οι παίκτες διαφωνούν κάθετα με τον ρέφερι. Αλλά αυτός δεν δείχνει να συγκινείται και πολύ. Η μόνη εναλλακτική λύση, Χρήστο, θα ήταν να καθόταν απαθής και... There will be 3 minutes at a time. Τη στέλνει προς το κέντρο. Α, δεν τη φτάνει αυτή. Έντερσον την πετάει μακριά. Ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη του παιχνιδιού. Σίγουρα θα μετανιώσουν για κάποιες από αυτές τις χαμένες ευκαιρίες. Πάντα είναι απογοητευτικό να μην κερδίζεις τίποτα για τις προσπάθειές σου. Είναι πάντα οδυνηρό να χάνεις απέναντι στον μεγάλο σου εχθρό. Για να το πούμε πιο απλά, είναι τα μόνα μάτς μες στη χρονιά που δεν θέλεις με τίποτα να χάσεις. Να δούμε τώρα πώς θα αντιδράσουν μετά από αυτό το παιχνίδι, αν θα καταφέρουν να ανασυνταχθούν και να είναι έτοιμοι φυσικά για τη συνέχεια. Και μετά από αυτό ήρθε η ώρα να ευχαριστήσω τον άλλο σχολιαστή, τον Γιώργο Θαναηλάκη. To take, but we'll be back stronger, won't we? Ελάχιστος χρόνος μας έχει απομείνει. Εγώ ευχαριστώ, Χριστό.